Πες, μίλα. Γεια σας παιδιά. Μπήκαμε και πάλι το απόγευμα το μισή, κάνουμε και ένα άλλο βίντεο. Ναι. Κάνουμε και... αργήσαμε λιγάκι γιατί έχει πάθει κάτι είναι στο χώρο και δεν μπορούσα να ακολουθήσει. Είχα χώρο πολλά και τα έβγαλα κουφίες τα πάντα. Ο φίλος μας εδώ. Και άλλαξε άλλο σκηνή παιδιά. Αυτό. Και έχασα όλα τα πράγματα μου και τα πουροπλίες μου από το χώρο. Και δεν έχω καλά πουροπλία. Ο τίγολος έτσι είναι λίγο τσιγκούνης. Ναι, δεν τα βγαίνει πουροπλίες, είναι λίγο τσιγκούναρος. Δεν έχω τίποτα, ρε. Δεν έχει τίποτα. Α, δεν έχει τίποτα. Α, ναι, ναι. Είχε κάτι πάθει. Εγώ χαλάω το σιτάρι μας. Πάω να βρω και redstone. Έλα, ρίχα και το... Πάμε να κοιμηθούμε. Κοιμήσου. Ωραία κοιμάσαι, ρε. Κανονικά, ένα να κοιμούμε. Τι και εσύ. Ναι, Κανονικά. Τι κάνουμε τώρα. Αλλάχ Ακμπάρ. έλα, είμαι και 12 12 όχι, 13 level ήμουνα, ρε παιδιά. Και ξανά όλα, ρε γάμο, του μπουτάνα μου γάμο. Τι ζωή είναι αυτή, παιδιά. άδικη. Ναι, κάνεις βίντεο βρίζοντας. Καλύτερο βίντεο. Βίντεο, ever. Βάζουμε, άστε λίγο. Βάζουμε και ένα level. Τι? Δεν έχεις κανένα level. Σκοτώσα πάλι εγώ level. Όχι ρε. 6 level είναι. Σε έχω, Ναι. Το Θανάση δεν τον έχει κανένα στο PvP. Ναι, παιδιά, κόλλησα. Έλα, ρε. Σε πέταξε. Ναι, ρε. Να σκοτώσω. Ναι. Βασικά σταματάμε το βίντεο. Σταματάμε λιγάκι λίγο το βίντεο, να με έχει να μπω και τέτοια. Ναι. Σταματάμε το βίντεο. Έλα, γάμο. Πήγαμε το σπίτι μου. Κολλάω. Μπήκα να σε βάλω, πήγα για ένα